Εσύ μ' ακούς? Εγώ σ' ακούω. Και τα παιδιά λένε ότι μ' ακούνε. Εγώ δεν τα ακούω, παιδιά, ορκίζομαι στη μάνα μου, δεν κάνω πλάκα. Ειρήνη, καλησπέρα. Όχι, ξέρεις, εγώ, κοίτα, άμα μ' ακούς, εγώ σου μιλάω ειλικρινά, δεν σ' ακούω τίποτα. Δεν ξέρω, εδώ τα παιδιά μου λένε Το κεφάλι που κουνάς. Εσείς, παιδιά, τι ακούτε? Εγώ δεν την ακούω. Εσύ μ' ακούς τώρα, αλήθεια, δεν κάνω κόμπλεξ. Μ' ακούς? Εγώ σε ακούω. Τι λέει ρε παιδιά, δεν την ακούω. Πάτα λίγο εκεί. Τι να πατήσω λίγο εκεί? Πλάκα κάνει. Δεν την ακούω, παιδιά, ειλικρινά σας λέω. Αλλά δεν πειράζει, παίζουμε ένα παιχνίδι, αλλά τη λατρεύω, είναι πολύ σεξι. Μπας και ναι, μ' ακούει και λέει ψέματα. Ήθελα να τα φτιάξω μαζί του, ειλικρινά. Πάμε ταπ μάγις, τη γουστάρω, έχει ωραίο μαλλί, ρε Γιάννα. Τι λες τώρα? Δεν την ακούω, ήθελα να τη μιλήσω, αλλά δεν την ακούω, ειλικρινά. Ορκίστηκα στη μάνα μου, δεν κάνω πλάκα, γιατί είναι και φίλη μου. Αλλά ήθελα μαζί του να κάνω κάτι, ειλικρινά. Ρε Μαξ, δεν γίνεται να μην με ακούς. Είναι σεξι, είναι. Γιάννη, καλησπέρα. Αυτή ξέρεις, η άλλη έχει τατουάζ. Αυτή είναι η φίλη, είναι καθαρή κοπέλα, αυτή ξέρεις. Έχει καθαρό πρόσωπο, καθαρό σώμα. Δεν ξέρω, εγώ δεν τα ακούω, αυτή δεν με ακούει, δεν ξέρω τώρα, μπορεί να με βρίζει δίπλα. Μα άμα εσείς τα ακούτε. Πάμε λίγο τρία λουλούδια. Τα παιδιά σε ακούνε. Τι λες, αυτή να κάνει μαζί μου έρωτα, έχει πεθάνει. Παντελάκο, τι έφεγε σήμερα? Γιώργο, αλήθεια στορκίζομαι, έχει πάει, άμα πάει μαζί μου αυτή έχει πάει. Αλλά την τατουάζ που έχει, τι γουστάρω πιο πολύ. Δεν ξέρω άμα καπνίζει. Revenge τώρα είναι που θα κοιμηθείς καλά το βράδυ. Άμα καπνίζει δεν τη δίνω καν φυλάκια. Χρύσα μου, πού είσαι? Να καπνίζει, τζάμπα του είπα. Μαξ, η κοπέλα αυτή είναι λίγο. Πάμε τρία λουλούδια, μάγεις, έχουμε 3 νίκες. Όποιος θέλει να την ενημερώσει δίπλα, εγώ δεν την ακούω. Πες ο Μαξ μιλάει καλά για σένα. Άλλο ένα λουλούδι, μάγες, ένα λουλούδι. Ένα φτωχό, πάμε ένα λουλούδι να κερδίσουμε. Ένα λουλούδι, ένας άνθρωπο άλλο. Μπράβο. Μαξ, άμα τη βάζεις κάτω αυτή, τι κάνεις? Την έχω αλλάξει τα μαλλιά, αλήξη. Πουτάκι κόκκινα, τα κάνω άσπρα. Δεν ξέρω αν μ' ακούει. Είναι κρίμα. Στο επί 2, στο επί 5 μάγισσα έχουμε 3 νίκες τουλάχιστον λίγο. Ναι, Γιάννη, το ξέρω. Όλοι ταπ, δεν πειράζει. Να σου ρωτήσω, ακούς? Πώς τη λένε, δεν μ' ακούει και όλα, δεν την ακούω. Εγώ σ' ακούω, εσύ δεν μ' ακούς. Άμα θα την πω, σ' αγαπώ, θα μου το πάνε. Σ' αγαπώ! Σ' αγαπώ πολύ. Σε γουστάρω, αλήθεια, θέλω να είμαι στο κρεβάτι μαζί σου. Γελάς τώρα, αν να σε πάει κανένα φίλι, να σε πάει. Σήκω πάνω να σε δούμε λίγο, λίγο. Γιατί? Βασίλη, καλησπέρα. Γιατί δεν σηκώνεσαι, ας το Βασίλη που είναι εκεί. Γιατί δεν σηκώνεσαι? Αφού μ' ακούς βρε πλάκα. Τόση ώρα, χαμένε. Δεν σ' ακούω και δεν σ' ακούω. Το φάγες, Ντάνη, καλησπέρα. Είσαι φίλη μου, γιατί δεν τα πήγα αλλού το κόμπλεξ, το πήγα αλλιώς, δεν θα κάνω αυτό. Γιατί σκέφτομαι δευτερόλεπτα τι πρέπει να κάνω μια γυναίκα. Έκανες ένα πάντως, ειλικρινά. Είδα μια μέρα που ήσουν σε ένα live, έπαθα πλάκα, είχες ένα κορμί, να το χαίρεσαι. Η μάνα σου που σε γέννησε. Δεν σηκώθηκα καθόλου στο live. Σιγά παίρνει ένα ψέμα, πήγα να πω, μας έδωσε φωτιά. Παναγία μου! Άλεξ, καλησπέρα. Δηλαδή με το χέρι στην καρδιά τώρα, έτσι, γιατί ο Μαξ είναι λίγο ζουζούνης. Τι είναι ο Μαξ? Ο Μαξ είναι ένα ζουζούνι. Λίγο. Πολύ. Δηλαδή δεν γουστάρεις Μαξ εσύ, αλήθεια, με το χέρι στην καρδιά. Κοίτα με στα μάτια, μην κατέβεις στο κεφάλι. Και ας το Γιάννη εκεί που να κοιμάται. Γουστάρεις Μαξ, ναι ή όχι? Όχι. Είπες όχι? Είπα όχι. Είπες όχι στο Μαξ. Γιατί? Ναι.
Θες να σου παίξω ένα παιχνίδι, ό,τι γίνει, ας γίνει με 5 ερωτήσεις και τα 5 θα μου το απαντήσεις. Είναι σεξουαλ. Πάλι αυτό. Ρε ψυχή μου, βρες κάτι διαφορετικό κάθε φορά με τις ερωτήσεις. Ωραία, ωραία, ωραία. Θα παίξουμε το άλλο. Το άμπεμπα μπλουμ. Αν πέφτει το μπλουμ σε μένα, ξαπλώνεσαι κάτι. Κορίτσια, είναι φίλες μου. Πού είναι η κοπέλα με τα τατού, ρε, που την ψυχή μου είναι αυτή, αλήθεια, στορκίζουμε, χωρίς πλάκα τώρα. Την πάω τόσο πολύ, ήθελα τα κοπέλα μου, ειλικρινά. Αλήθεια, δεν λέω πλάκα. Κάποια στιγμή θα την πετύχεις. Γιατί εσύ το πήρες στο TikTok του? Μαζί το έχουμε, δεν το έχει μόνη της. Αυτό δεν γίνεται να στέλνει. Μπορώ να ερωτευτώ αυτήν εγώ, θα μου βγεις εσύ στην οθόνη. Τι να κάνω, ρε. Πριν από λίγο με έλεγες αγαπώ, αλλά γουστάρεις την άλλη. Αποφάσισε. Παντελάκο, σε νιώθω. Μαξ, μη πειράζει το κορίτσι γιατί είναι δικό μου. Άντε ρε Μάκη, γαμίσου. Είναι δικό σου. Ό,τι ξέρω από το TikTok σου, την είπα εγώ κάτι. Πάμε λίγο tap μάγκες. Σύμπο, καλησπέρα. Παντελάκο. Δηλαδή, να σε ρωτήσω κάτι. Είπες μια κουβέντα πριν, το Max δεν το γουστάρω. Όχι. Αυτό όμως εμένα πρέπει να μου το εξηγήσεις, να μου πεις υπάρχει κάποιο λόγο δεν το γουστάρω. Μπας και γουστάρεις κάποιον που έχει 1000. Εμένα που δεν με γουστάρεις και είμαι τούμπανο, ντροπή σου. Αλήθεια να λέγεται. Αυτό δεν έχει να λέει. Για πες μου ο λόγος γιατί δεν με γουστάρεις, τι χάνεις ολόκληρη ευκαιρία εδώ, δεν πεις. Τι χάνω. Revenge, όχι ψυχή μου, κάτσε να μου κάνεις. Κάν' το και εσύ μπορείς. Εγώ όχι. Μου έχουν δέσει την Μάξ, άμα χάσει πες τι να βγάλει. Τι να βγάλει βρε, φύγε ρε Χριστό έξω. Παντελάκο, ξεκάθαρα. Δεν μπορώ να δώσεις μου να καταλάβω που κολλάει αυτό, εσύ εμένα δεν με γουστάρεις. Και πάρε λίγο βαμβάκι, είναι όπλημα, καθάρισε το δοχείο του τηλεφώνου, αλήθεια τώρα λέω, τι δεν ακούστε. Τι ακριβώς θέλεις να σου εξηγήσω, απλά δεν γουστάρω Μαξ, απλό. Ωραία, τι μας ευχαριστά. Άμα δεν γουστάρεις Μαξ, παιδί μου, πάλαζε όνομα, πού κολλάει αυτό. Τόσο. Τι είναι. Τι πω ρε, δεν γουστάρω. Δεν σε θέλω. Τι να κάνω. Ακούς, αλήθεια τώρα έχεις με το χέρι στην καρδιά, χωρίς πλάκα. Πόσα έχεις? 7. Για δείξε ένα τουλάχιστον, ένα μονάχα. Ένα, να σου δείξω ένα. Αυτό, είναι ωραίο αυτό, ειλικρινά, χωρίς πλάκα. Και το δεύτερο που είναι, στα πόδια έχεις. Δεύτερο έχω εδώ. Γιατί δεν έβαλες τα δόντια μου εκεί μέσα με κόκκινο με μαύρα? Όχι. Τι τρέμεις? Ανατρίχιασα από την ακραία. Όχι. Δεν κατάλαβα, τι τώρα μου λες Μάξ, εγώ δεν θα ήθελα να κάνω κάτι μαζί σου. Πού κολλάει αυτό? Μαράκι. Μου θυμίζεις λίγο παλιό μοντίστρια. Το 1990 οι γυναίκες που κρατούσαν τα μαλλιά στο Στάθι Ψάλτη, με αυτό το κόλλο ίντερνετ που έχω εδώ μέσα, με το Στάθι Ψάλτη που έχω τα μαλλιά του έτσι με το παλιό μοντέλο. Γι' αυτό πάμε λίγο διαμάγες, θα παίξουμε ένα τελευταίο παιχνίδι. Να πάμε λίγο στη Μαρία. Γεια σου, Δίνα, μια Αθηναία. Σ' αγαπώ εσένα Αθηναία, ξέρεις και ποιος. Έχουμε κάρτες, περάστε κύριοι. Έχουμε κάρτες. Λοιπόν, πάμε λίγο τα αυτά. Γιατί όμως γιατί είσαι κοπέλα κρυωμένη, δεν μπορείς να τραβήξεις τον άλλο? Εγώ τώρα σε γουστάρω ειλικρινά. Κακό του κεφαλιού σου. Αλήθεια, από την αρχή είπα ότι θα μπω μέσα, δεν θα παίξω με τη συγκεκριμένη κοπέλα, άμα δεν είναι με το τατουάζ. Αλλά βρήκα εσένα, μου τη βγαίνεις, μου λες Μαξ, δεν σε γουστάρω επειδή είσαι ο Μαξ. Ο Μαξ τι έχει? Κανονικά πάω τουαλέτα, κανονικά πλύνομαι, κανονικά τρώω. Τι έχω, δεν είμαι κάτι. Κατάλαβες τι θέλει να πει. Τι?
ξέρω σε να γουστάρεις από μέσα. Η μοναδική γυναίκα που σταμάτα. Δεν υπάρχει γυναίκα κοπέλα να μην με γουστάρει εμένα, σταμάτα. Γιατί ξέρω εγώ τι σου λέω. Εντάξει. Εσύ μπορεί να το πεις, να μην ακούς το αγόρι σου από μέσα. Ξέρεις τι λες, Μάξ, σε θέλω κοντά μου, απάνω μου. Τι να λέω. Για το chat μιλάω. Πάμε τα το. Το chat λέω ρε. Μαράκι, σ' αγαπώ πάρα πολύ αγάπη μου, αλλά φτάνει γιατί πάει η ώρα τώρα. Λοιπόν,